Πρώτα δόξαση. Εκεί δάφνες και βάγια, θυμιατό και λιβάνισμα. Τις πάλες ευλογώντας και τα καρτοφύλια, στο χώμα το στρωμένο με τα μπελομάντια. Κνίτσες, τσουμπρίσματα και Χριστός Ανέστη με τα πρώτα σβάρα των Ελλήνων. Αγάδες μυστικές με τα πρώτα λόγια του ύμνου. Μονάχοι Έλληνα εκδηλώσανε με τα πρώτα λόγια του ύμνου. Από τα πρώτα χρόνια της σκλαβιάς εκδηλώθηκαν διάφορα επαναστατικά κινήματα σε πολλές περιοχές, γεγονός που αποτελεί αυτή απόδειξη του διακράτους κόσμου να αποκτήσουν τη ελευθεριά τους. Κυρίως υπέφεραν από ανεργανωσιά. Είχαν τοπικό χαρακτήρα, γεωγραφικά και χρονικά ήταν ασύνδετα μεταξύ τους, με αποτέλεσμα να καταπνίγονται εύκολα από τον εχθρό. Όσο περνούσε ο καιρός όμως, παγιωνόταν η κατάσταση και το οργανωμένο κίνημα που θα ξυπνούσε τους σκλαβωμένους Έλληνες γινόταν άπιαστο όνειρο. Εκείνα τα κρίσιμα χρόνια, πολλοί πατριώτες προσπαθούν να σπείρουν το σπόρο της ελευθεριάς, όχι μόνο στην ίδια την Ελλάδα, αλλά και να επηρεάσουν την κοινή γνώμη και τις κυβερνήσεις των ευρωπαϊκών κρατών. Ο σημαντικότερος από αυτούς είναι ο Ρήγας Φεραίος. Έδρασε στις Παραδυνάβες Γέννη, μεταφράζοντας έργα από τα γαλλικά και γερμανικά, με σκοπό να μεταφέρει το πνεύμα της Γαλλικής Επανάστασης και του ευρωπαϊκού διαφωτισμού στους Έλληνες. Με τα φλογερά του λόγια και το περίφημο θούριό του, συνέβαλε στη διατήρηση της δίψας των Ελλήνων να δουν μια μέρα την πατρίδα τους ελεύθερη. Ως πότε παλικάρια να ζούμε στα στενά, μονάχοι σαν λιοντάρια στις ράχες στα βουνά, σπηλιές να κατοικούμε, να βλέπουμε εκμαδιά, να φεύγουμε από τον κόσμο για την πικρή σκλαβιά, να χάνουμε αδέρφια, πατρίδα και γονείς, τους φίλους τα παιδιά μας και όλους τους συγγενείς. Καλύτερα μιας ώρας ελεύθερη ζωή παρά 40 χρόνια σκλαβιά και φυλακή. Τι ωφελεί να ζήσεις και είσαι στη σκλαβιά, στο χάσο που σε ψένουν κάθε ώρα στη φωτιά. Ελάτε με ένα ζήλον σε τούτο το καιρό, να κάνουμε τον όρκον επάνω στο σταυρό. Ω βασιλεύ του κόσμου, ορκίζομαι εισέ, στη γνώμη των τυράννων να μην ελθώ ποτέ, μήτε να τους δουλέψω, μήτε να πλανηθώ, εις τα ταξίματά τους για να παραδοθώ. Ενώ όσο ζω στον κόσμο, ο μόνος μου σκοπός, για να τους εμφανίσω θενάνε σταθερός. Πιστός στην πατρίδα, συντρίβω των ζυγών, αχώριστος για να είμαι υπό το στρατηγόν. Κι αν παραβώ τον όρκο, να στράψω ουρανός και να με κατακάψει να γίνω σαν καπνός.
Γιορτής προετοιμασμένες και προηγμένες, οι καρδιές από το κρυφό σχολείο, τους δασκάλους του γένους, τα τραγούδια του Ία και τους φλογερούς κήρυκες της φιλικής εταιρείας πήραν την απόφαση του γενικού ξεσηκωμού. Άδρασαν στα χέρια τα άρματα και μέσα στο τυφνό σκοτάδι της χαλιάς άναψαν τα κρεοφύλια και αντιλάρισαν τα βουνά από το εθνικευτήριο σάλπισμα. Ελευθερία ή θάνατος. Τα όνειρα και οι πόθοι 4 αιώνων αλήθευσαν την ώρα εκείνη. Για την αποτείναξη του τουρκικού ζυγού χρειάστηκε ένας 8χρονος αγώνας. Άνισος και σκληρός, αιματηρός και πολύμετρος, γεμάτος αυτοθεσίες και ολοκαυτώματα. Οι ελεύθεροι πολιορκημένοι του Μεσολογγίου επιχειρούν ηρωική έξοδο. Οι γυναίκες του Σουλίου χορεύουν στο ζάλογο του χορού του θανάτου. Το κούγι, τα ψαρά, το αρκάδι γίνονται ολοκαυτώματα και θεμποβολούν αιώνια στους ουρανούς της Αθανασίας. Καλόγερε, τι καρτερείς κλεισμένος μες στο κούγκι. Παίρνε το μάτι σώμηναν και εκείνοι λαχωμένοι. Κι είναι χιλιάδες οι εκκλήλοι που σε έχουν ζωσμένο. Έλα να δώσεις τα κλειδιά, πέσε να προσκυνήσεις. Και ο Φέντης ο Βερίπασας, δεσπότη θα σε κάνει. Έτσι ψηλά από το βουνό φωνάζει ο Πύλιο Κούσης. Κλεισμένος μες στην Εκκλησά βρίσκεται ο Σαμουήλης και γέρας παίρνει τη φωνή του Πύλιου του προδότη. Χωρίς ψαλμούς και δυνατά, χωρίς φωτοχυσία. Γονατισμένοι, σκητροποί, μπρος στην ωραία πύλη, 5 σουλιώτες στέφονται με το κεφάλι κάτω. Ακίνητα στο μάρμαρο σέρνονται τα σπαθιά τους. Ανοίγει η πύλη του ιερού, σκύπτουν τα παλικάρια. Επρόβαλε ο Καλόγερος. Το πρόσωπό του φεύγει, σαν χιονισμένη κορυφή του φεγγαριού τυλάχου. Στα λαβωμένα χέρια του βαστούσε ένα βαρέλι. Απόκλειε μέσα θάνατο, φωτιά και απελπισία. Εκείνο μόνο το έμεινε, εκείνο μόνο φάνη. Εμπρός στην πύλη του ιερού, μονάχος του το στέλνει και 3 φορές το πρόγισε και 3 φορές το πιέντε. Σαν να ήταν Άγια Τράπεζα, σαν να ήταν ραουνοφόρη, επίκωσε ο Καλόγερος επάνω το ποτήρι και σιωπηλός και ατάραχος άναψε διαφοκέλη. Πατέρα μου, σε δούλεψα πιστά 40 χρόνια και τώρα στα γεράματα μου δίνεις κάτι χρόνια. Το θέλημά σου ας γεννήνει, λυπήσου μας, σπλαχνίσου και πάψε τη λογή σου. Εδώ ποδάρι άπιστο ποτέ δεν θα τολμήσει. Ποτέ, το είπα, το όρκισα, το κούγκι να πατήσει. Μαζί μου παίρνω τα κλειδιά, πλάστη μου δεν τα αφήνω, ούτε σε σένα δίνω. Πατέρα μου μην πειραχθείς, κάμε μου αυτή τη χάρη, άλλος να μην τα πάρει. Και απλώνοντας τα χέρια τους τους 5 τους συντρόφους, Θεέ μου πολυέλεε, τώρα που θα αφήσω τον κόσμο και στον ίσιο σου τάρπο το φως να ζήσω, μια χάρη θέλω πλάστη μου, τα 5 τα παιδιά μου να τα έχω συντροφιά μου. Και εκεί που έψαρα το πάση τη γλυκιά φωνή του, φωνές ακούγονται, χτυπιές, αλλά λαχμός και αντάρα. Πλακώσανε οι άπιστοι. Καλόγερε, τι κάνεις? Εσήκωσε τα μάτια του ο Σαμουήλ στον πρώτο και έστασα τη ραπίδα του επάνω στο βαρέλι, μια φλογερή στα λαμακιά του Θεού το γέμο. Αστροπελέγια πέσανε, ρωτάει ο κόσμος όλος. Λάμπει στα γνέφια κλεισά, λάμπει το μαύρο κούγκι. Και με τις πρώτες αστραπές και με τα πρωτορόχια, χλωρό χορτάρι φύγωσε. Δάφνες, ελιές, λεκτούρες, ελπίδες, νίκες και σφαγές, χαρές και ελευθερία. Στην Πελοπόννησο, στη Στερεά, στην Ήπειρο, στη Μακεδονία, στη Μορδοβαχία και στα νησιά. Το δικό τους χορό στον αγώνα και ελευθερία έδωσε και η Κύπρος, αφού υπήρχαν και εκεί μέλη της φιλικής εταιρείας που προετοίμασαν την Επανάσταση. Ανάμεσα σε αυτά συγκαταλογόταν και ο Αρχιεπίσκοπος Κυπριανός, που ήταν από τα πρώτα θύματα της Βρυξελαίας οργής του Τούρκου διοικητή Κιουτσούκ Μεχμέτ, ο οποίος εκτέλεσε 486 πρόκλητους και ανώτερους λογικούς. Η Επανάσταση του 21 υπήρξε μια πανεθνική εξέγερση, ένας πανελλήνιος αγώνας, στον οποίο πήραν μέρος όλοι οι Έλληνες, ανεξαρτήτως φύλου,
ηλικίας, επαγγέλματος, μορφώσεως και κοινωνικής θέσεως. Όλοι οι Έλληνες έδωσαν τα πάντα για τη Λευτεριά. Έτσι συντελέστηκε το θαύμα και ο Ηράκλειος άστρος αποτείναξε του Οθωμανικού ζυγού με τη γενναιότητα των αγωνιστών 21 και με τη δύναμη της αιώνιας ελληνικής φυλής. Και αφού ο Θεός θέλησε να κάνει μικρανάσταση στην πατρίδα μου, να τη ελευθερώσει από την τυραννία των Τούρκων, αξίωσε και εμένα να δουλέψω κατά δύναμη λιγότερο από το χειρότερο πατριώτη μου Έλληνα. Γράφουν Σοφιάτες πολλοί, γράφουν υπογράφουν ντόπιοι και ξένοι καθοσμένοι για την Ελλάδα. Ένα πράγμα μόνο με παρακίνησε και εμένα να γράψω, ότι τούτη την πατρίδα την έχουμε όλοι μαζί, και σοφοί και αμαθείς, και πλούσιοι και φτωχοί, και πολιτικοί και στρατιωτικοί, και οι πλέον μικρότεροι άνθρωποι. Όσοι αγωνιστήκαμε, αναλόγως ο καθής, έχουμε να ζήσουμε εδώ.